Θα δείτε μια παράσταση η οποία ο τίτλος της είναι «Κοσμογονία», λέει. Προκύπτει από μια έρευνα η οποία έγινε εδώ και 1,5 χρόνο ανάμεσα σε 7 οργανισμούς από όλη την Ευρώπη. Είναι το θέατρο Αερόπλιο και το τόπος Αλλού είναι η leader, είναι ο συντονιστής αυτού του προγράμματος, ευρωπαϊκού προγράμματος, του μοναδικού που είχε περάσει για το 2018, ανήκει στο Creative Europe και στο δόθηκε λόγο του Cultural Heritage. Το 2018 ήταν το έτος ευρωπαϊκής κουλτούρας κατά κάποιο τρόπο και παράδοσης. Έτσι λοιπόν αυτό το πρόγραμμα έγινε μία έρευνα ανάμεσα στους μύθους της κοσμογονίας που έχουν οι πιο μεγάλες, αν θέλετε, μυθολογίες της Ευρώπης. Δηλαδή η ελληνική, η ιταλική, η κέλτικη των Ιρλανδών, η σκανδιναβική, η πολωνική, αν θέλετε, και η σλάβικη, η ντάτσια, δηλαδή η ρουμάνικη. Έτσι λοιπόν αυτές οι μυθολογίες ερευνήθηκαν, μαζεύτηκαν τα υλικά και έγιναν μία παράσταση επάνω στην μυθολογία και επάνω στο μύθο της μεγάλης γένεσης κατά κάποιο τρόπο, ούτως ώστε σκηνικά πάντα να βρεθούν τα κοινά, οι διαφορές, ούτως ώστε να συντεθεί, αν μπορεί κάτι τέτοιο να συμβεί, μία ευρωπαϊκή, αν θέλετε, μυθολογία επάνω στη μεγάλη γέννηση και για το πώς γεννήθηκε ο κόσμος. Η παράσταση διαρκεί 1 ώρα και 10 λεπτά, χωρίς διάλειμμα φυσικά, και σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση.
Έχεις ένα κομμάτι ψωμί. Πεινάω. Έχω να φάω 6 μέρες. Δεν έχω τίποτα. Δεν με βαστάνε τα πόδια μου. Δώσ' μου μια κουκιά ψωμί. Δεν έχω είπα. Δεν τρώω. Ουρανέ. Έλα εδώ. Έλα εδώ είπα. Πάρε. Πάρε τι το κοιτάς. Δεν έχεις ξανά τη χαρούπη. Ευχαριστώ. Λίγο ψωμάκι δεν σου βρίσκει. Να βρεθεί το ψωμί κακό. Ποιος το χάσε για να το βρω εγώ και να δώσω και σε σένα. Και τι είπε τα πόδια!
τελειώσεις! Αν θέλει, λέει ο άνθρωπος, να τελειώσει ο λοιμός, πρέπει να πάει πίσω. Τέλος του εδώ να γίνει πάλι η αρχή. Του έστριψα, σας το είπα! Η αρχή ταλαιπωρεί. Σε ποια αρχή να ξαναγυρίσω! Αυτό πες μας. Το τέλος μας το ξέρουμε. Το νιώθουμε κάθε μέρα. Καλά λέει. Η αρχή όμως που είναι. Από πού να γυρίσουμε. Από εκεί που ήρθαμε, μόνο στάθηκε η γίνη. Ποια είναι η αρχή. Η αρχή είναι στη μνήμη. Εκεί να επιστρέψετε. Να θυμηθείτε πάλι ποιοι είστε. Ποιος σας γέννησε. Ποια είναι η σπούφια σας. Η ιστορία σας. Η ρίζα, η πηγή σας. Σε ποιο χώμα γεννηθήκατε. Σκύψτε. Σκύψτε και ακουμπήστε το αυτί σας επάνω του. Και αφουγκραστείτε. Δώστε ένα τέρμα! Δώστε τέρμα στην εποχή της λύθης! Της αμνησίας! Του μηδενός! Ένα κουτί. Ένα ιερό κουτί που κρύβει ο καθένας από μας. Εκεί είναι το μυστικό. Αυτό σας έφερε εδώ από τα μέρη του κόσμου. Βγάλτε το! Βγάλτε το να το δούμε! Εσύ γυναίκα πρώτη. Βγάλ' το. Ξέρω να το δει το φως, να μάθουμε όλη την ιστορία του. Εδώ μικρή, που μάτιασε σε μένα πρώτη, πήγαινε με εκεί. Κοίτα! Κάτω από το
χώμα που πατούσε η πεταλούδα σου. Ήταν ένα κοχύλι. Με ένα σκουλίκι εντός του. Εσύ το γνωρίζεις καλά. Έτσι δεν είναι. Εσύ! Εσύ είσαι αυτός. Σκάβεις το χώμα. Ροκανίζεις τις ρίζες του δέντρου που φύτεψα και βότισα εγώ. Το περάσα. Το ψήλωσα μέχρι τον ουρανό. Το έκανα να βγάζει στα φύλλα κόκκινες φράουλες. Και μίλα. Μίλα ζουμερά. Μαγεύονται οι άνθρωποι και χορταίνουν. Φτάνει στους 7 ουρανούς και κρατάνε το στερέωμα. Ενώνουν τον ουρανό με τη γη και στη φιλοσιά τους τρέχουν ήλιος και φεγγάρι. Φάτε! Φάτε μήλα! Φάτε μήλα που βγαίνουν από τα πιο ψηλά κλαδιά. Είναι κλαδιά που τρέφονται από ρίζες. Ρίζες βαθιές μέσα στο χώμα. Εκεί, στη σκοτεινιά της γης. Εκεί που ζω εγώ. Εδώ ζουν και με κανένα. Δώσε μου το κοντάρι σου και θα σου δώσω ό,τι θες. Παίρνει η φυλτά το ραβδί με χίλιους ρόσους προσιασμένο και το πετάει στον ωκεανό του να χαθεί και το τεμελιάς η στέφαγη, η άκαρμη πρασίνησε. Έβγαλε ρίζες, φύτρωσε, έγινε δέντρο, κοσμογονικό, μεγάλο, τεράστιο. Με ρίζες βαθιές. Εκεί πήγε και τρύπωσε ο Νέφυλλα. Γιατί δεν μ' αγάπησες ποτέ. Σαν αδελφός σου, ποτέ σου δεν με είχες. Κι έτσι, δεν μου έπαιρνε παρά τα έντερα της γης. Να πάω και να κουρνιάσω. Με πρόδωσες! Λάσπες και τα λαγούμια σου ταιριάζουν. Τον έστειλε να φέρει λίγη άκρη, να πει στο μεγάλο ωκεανό να πού φτάνουν να φτώσει. Να απλώσει η φυτά της τις ρίζες του δέντρου για να θρέψουν πιο καλά. Κι αυτός την έκανε δική του. Δεν γύρισε ποτέ. Τάχα! Κράτησε την άμμο του δικό του δέντρου. Όμως η άμμος του ωκεανού έγινε φωτιά και τον έκαψε. Ψέματα! Την έφερα τελικά! Ο Νέφυρτα την έφερε. Με τα πολλά την έφερε. Την πήρε η Φυρτά και την άβλωσε. Και τότε είπε να ξαποστάσει. Έκλεισα τα μάτια να ξεκουραστώ. Κι εγώ. Αλλά ύπνος δεν με έπιανε. Άλλα έχει στο νου σου. Πώς να βγάλεις από τη μέση τη Φυρτά και να διαπεντέψεις εσύ σ' όλα και διπλά. Ψέματα! Ποτέ κακό δεν ήθελα να κάνω. Δεν είναι φίδι! Ο γαλαξίας είναι! Το γαλαξία είναι σφίδι! Γαλαξίας έγινε. Το φίδι που τυλίγει γη και ουρανό 7 φορές και σκοπό του είχε να πνίξει τη φρυτά έγινε ο γαλαξίας. Εβάλλανε τον ουρανό τόσο που γκρεμιζόταν στο χάος. Εγώ την έσωσα! Και γη και ουρανό και τους ανθρώπους όλους. Έστειλε ψάρια τεράστια να κρατάνε το στερέωμα σαν τον αρχαίο Άτλαντα. Και από τότε έτσι έγινε. Ψάρια τεράστια κρατάνε τη γη και δεν πέφτει. Δεν χάνεται στο χάος το αφήτη. Γιατί δεν κρατάνε και τόσο καλά. Όλα κουνιούνται και όλη η γη κουνιέται. Γι' αυτό και έχουμε σεισμούς και καταστροφές κοσμογονικές. Ακίνητα στους αιώνες δεν μπορούν να μείνουν. Το πρέπει για να είναι ο κόσμος σταθερός. Πρέπει να αλλάζουν που και που. Να ξεκουράζονται. Ωκεανός απέραντος, άβυσσος και χώμα και δέντρα που απλώνουν τις ρίζες τους παντού και κρατάνε όλο το σύμπαν. Αυτός ο πόλεμος που δεν λέει να σταματήσει. Πάνω και κάτω κόσμος, καλό και κακό, φυρτάτ και ελεφυρτάτ.
αδερφός και μη αδερφός. Ο Κρόνος και ο Ουρανός. Ο Δίας και ο Ήφαιστος. Ο Κάιν και ο Άβελ. Τα ίδια, πάντα η ίδια ιστορία. Η ίδια φωτιά κατακαίει την πλάση και τις ψυχές των ανθρώπων. Ακούω την ιστορία της τυφλής από τα βουνά της Τρανσιλβάνια. Η ίδια είναι με τις ιστορίες που ξέρω εγώ. Από πού είσαι γέρος? Ξέρεις τι θα πει Πολανή? Χωράφι θα πει. Γη δηλαδή, σαν αυτή που έλεγε η Φιρτά. Γη, χωράφι που θέλει να καρπίσει. Μας λένε και ελεγχείτες εμάς τους Πολωνούς. Χωραφάνθρωποι δηλαδή. Εκεί στο βορρά οι γέροντες γύρω από τις φωτιές. Όλο για αυτά μας λένε. Αλήθεια, ψέματα, μύθι. Ποιος να ξέρει. Δηλαδή Πολιέρο, τι σταμάτησες. Τι σχέση έχει η δική σου ρίζα με τη δική μου? Μίλα! Λέτε, θέλω να μάθω. Όχι εγώ. Αυτή θα μιλήσει. Αυτή τα είναι και τα ξέρει όλα. Έλα λοιπόν, προκομμένη μου. Βγες τον αέρα έξω. Ο ίδιος είσαι και κανένας άλλος. Μόνος. Μόνος πάνω στο σύμπαν το αχανές. Αυτός και η θάλασσα η απέραντη. Να κοιτάει αιώνες στην απεραντοσύνη της και το σκοτεινό βυθό. Και τη σκιά μου πάνω μας. Και τη σκιά, καλά τα λες. Περούν εις βετοβείς, όπως το ξέρω εγώ. Βετοβεί τι περούν. Είναι ο μόνος κυρίαρχος πάνω στη γη. Ήταν μόνος του! Ήταν μαζί με τη σκιά του! Αυτός και το ειδωλό του πάνω στον καθρέφτη της θάλασσας. Να του μιλώ και να μου λέει τα ίδια. Να τον ρωτώ και απάντηση να μην παίρνω. Πάρε και πάλι ερώτηση. Τη δικιά μου ερώτηση. Τι να σου πει η σκιά σου! Γι' αυτό και θύμωσε πολύ. Σήκωσε το χέρι του, το έκανε σπαθί. Το χέρι κοφτερό και έφωξε. Χώρισε τη σκιά μου το σώμα και το ένα έγινε δύο. Σβαρό εγώ. Και εγώ βέβαιος. Το σώμα το ξανθό και η σκιά η μαύρη. Και ο σκοτεινός ωκεανός. Εκεί, νερό παντού και χώμα πουθενά. Θα μείνω στον αφρό να βλέπω ουρανό και θάλασσα. Αν εσύ παίρνεις το επάνω, τότε εμένα δεν μου μένει παρά ο μαύρος και σκοτεινός πυθός. Πήγαινε τότε στο βασίλειο σου. Μην καθυστερείς. Και ο Βέλλες έφυγε. Και ο Σβαρόγκο μείνε και πάλι μόνος, όπως ο προπάτορας του. Άντεξε κάπως στους αιώνες να τριγυρνά εδώ και εκεί. Και τα μαρέθηκε τα σκαμπανεβάσματα της βάρκας του. Φώναξε και πάλι το Βέλλες. Παντού νερό, όπου κοιτάξεις. Βαρέθηκα τη βάρκα μου. Θέλω να πατήσω χώμα σταθερό. Θέλω να περπατήσω. Θέλω χώμα να το σπείρω να καρπίσει. Αν με βοηθήσεις, θα το φτιάξω από το μηδέν. Να σε βοηθήσω. Και σε τι βοήθεια θέλεις από μένα? Άλλο κόσμο που μαντάρεις εσύ και άλλο εγώ. Το βυθό το ξέρεις απ' έξω και ανακατοντά. Κόσμος σου είναι. Πήγαινε και φέρε μια χούφτα άμμο. Νάτι και πάλι άμμος, η άκατη. Άμμο. Άμμο, ναι. Από το βυθό που πόλικους κόκκους είναι. Πριν από χρόνια πολλά με έδωξες, με ξόρισες βαθιά μες στο νερό. Και τώρα με καλείς και με φωνή γλυκιά, βοήθεια μου ζητάς. Λες κι είμαστε φίλοι εγώ κι εσύ. Φίλοι δεν είμαστε, αδέρφοι είμαστε. Από το ίδιο σώμα, βγαλμένοι και εγώ κι εσύ. Ο μόνος που δεν έχει σκιά πάνω στο σύμπαν είμαι εγώ. Ξέρεις γιατί? Γιατί βαριώσουν και δεν είχες τι να κάνεις. Γιατί σε λυπήθηκα. Σε λυπήθηκα συνέχεια να ακολουθήσω όταν πηγαίνω.
Και όταν γυρνάω να σε δω να φεύγεις μακριά μου, την ελευθερία σου έδωσα απλότερα. Να είσαι πλάσμα και σε ξεχωριστό με βασίλειο δικό σου. Μακάρι να λες αλήθεια και έτσι να γίνουν τα πράγματα. Έτσι θα γίνουν. Τρεις φορές προσπάθησε ο Βέλες. Ο βυθός ο μοχθηρός όλο και πιο βυθός γινότανε. Όλο και πιο βαθιά τον πήγαινε. Δεν μπορούσε ο Βέλες να τον πιάσει. Όταν ανέβαινε ψηλά, ο βυθός ρηχός γινότανε. Και όταν βουτούσε, έφευγε. Μια φορά ο Βέλες τα κατάφερε. Το γέλασε το βυθό. Και πως διάολο έγινε αυτό. Σε μια στιγμή. Σε μια στιγμή, καλά το λες. Έκανε πως φεύγει και κρύφτηκε σε βούρκο. Ο βυθός τον ακολούθησε. Μα μέσα στη λάσπη, την πηχτή και το θολό νερό δεν τον είδε. Ο Βέλες βουτάει με φόρα. Ο βυθός τον βλέπει και τρομάζει. Μα πριν να φύγει, να προλάβει να το σκάσει, ο Βέλες πρόλαβε και άλπαξε μια χούφτα. Και με μια χούφτα άμμο έγινε η γη. Αυτή που πατάμε. Χίλιους κόκκους. Χίλιους κόκκους όλους και όλους. Όχι παραπάνω. Τους μέτρησε ο Βέλες. Έκοψε ένα κοράλι από ένα βράχο. Τους έχωσε μέσα. Ανέβηκε στον αφρό και τους έδωσε στο σφαρό. Σφαρό, χωρίς να τους μετρήσει, τους έχισε πάνω στη θάλασσα. Αμέσως, ένα νησί γεννήθηκε. Τεράστιο για θνητούς, μα για δυο θεούς μικρό. Γιατί μας κρύβεις, γερό. Βλέπω στα μάτια σου! Δεν ήταν τόσο αγαθός ο Βέλης, όσο θέλεις να μας τον παρουσιάσεις! Καλά λένε! Του κάνεις πλάτες, γερό! Πρόσεξε, παλιόγερε! Γιατί το χαρούν που φάγες πιο πριν θα το τελευταίο! Σταθείτε! Να σας πω! Την αλήθεια πες και μη μας κρύψεις τίποτα! Την αλήθεια! Την αλήθεια! Λέγε! Βέλες! Έκρυψε 5 κόκκους σάμου στο στόμα του! Αυτό είναι όλο! Χαρά στο πράγμα! Γερό! Λέγε την αλήθεια και μην πας να την γλιτώσεις με ψέματα! Πάψτε! Μη βιάζεστε! Αφήστε τον να μιλήσει! Από μικρό και από τρελό! Η κόκκι αυτή, ποτισμένη από το σάλιο του Θεού, δεν ήταν αλμυρός από την θάλασσα. Άρχισαν να φουσκώνουν, να πρίζονται, ώσπου στο τέλος φύτρωσαν. Ο Βέλες δεν μπορούσε να τους κρατήσει πια στο στόμα του και τους έφτισε. Στη θάλασσα, ξανά στο αλμυρό νερό. Στόνισε τους βαρώ. 5 δέντρα φύτρωσαν αμέσως. Άρχισαν να αυγαντένουν. Γεννούσαν χωρίς σταματημό. Ώσπου δάσος ολόκληρο γεννήθηκε. Και ο Σβαρόν τι έκανε. Τώρα πια δεν ήταν μόνος πάνω στο νησί του. Όσο κι αν έβγαινε το Βέλες, εκείνος δεν έφευγε. Γιατί τα δέντρα ήταν δικά του, το δάσος ολόκληρο. Στο στόμα και στη γλώσσα του γεννήθηκαν, από το σάλιο του πήραν ζωή. Εγωιστής και φιλόδοξος ήσουν πάντα. Τίποτα δεν υπολογίζεις. Μόνο τον εαυτό σου, πώς θα κυριεύσεις ολόκληρη τη γη. Έκανα την άμμο γη. Την άμμο που λες, εγώ την έφερα. Πολέμησα με το βυθό και βγήκα νικητής. Και τι με αυτό. Με την πνοή μου τους έδωσα ζωή και έτσι γεννήθηκε η ξηρά. Χέρσα και στέμμα, ούτε ένα δέντρο, ένα λουλούδι, ούτε ένα πλάσμα δεν ζούσε πάνω της. Μόνο εσύ να βολοδεύεις πέρα δόθη σαν την άδικη κατάρα μέσα στην αίρη. Γιατί έκλεψες τους καλύτερους κόκκους σαν και τους έκλειψες στο στόμα σου. Δεν ήταν η άμμος που γέννησε ζωή. Το στόμα και η γλώσσα και το σάλιο που ήταν που τους έκανε ρίζες να βγάλουν και κλαδιά και η γη πρασίνησε, γέμισε ζωή. Πουλιά και ζώα γεννήθηκαν και η θάλασσα που πρώτα ήταν νεκρή γίνησε ψάρια. Αν η γη είναι όπως την ξέρουμε, σε μένα το οφείλει. Σε λίγο θα σου χρωστάει και την καταστροφή της. Γιατί το δάσος μεγαλώνει όλο και πιο πολύ και μεγαλώνει και η γη και απλώνεται. Η γη πρέπει να είναι από τον ουρανό μικρότερη για να χωράει μέσα του. Όταν θα πριστεί και μεγαλώσει η γη και δεν μπορεί να του χωρέσει ο ουρανός, τι θα απογίνουμε τότε.
Αυτό το ραβδί χτύπησε στα τέσσερα σημεία του ορίζοντα και είπε, μόνο γη, ως εδώ, μην πηγαίνεις παρακάτω. Στον νότο είναι εδώ, σ' ανατολή και δύση μείνε εδώ και στο βορρά πάλι εδώ. Γη να γίνει στρογγυλή, μία σφαίρα και μικρή, πάντα πιο μικρή από το μεγάλο ουρανό. Η γη σταμάτησε να μεγαλώνει, πάνω στην ώρα για να υπάρξει ισορροπία ανάμεσά τους, πάντοτε πιο μικρή είναι από τον ουρανό. Και γιατί πρέπει να είναι πιο μικρή? Γιατί ο ουρανός έχει τον αέρα που αναπνέουμε, τον ήλιο που ζεσταίνει τη γη. Ζεσταίνε, λες. Γιατί ζεσταίνει πια. Και εδώ τον βλέπω. Ο Βέλης τι απέγινε. Έφυγε. Έδωσε μια βουτιά και επέστρεψε πάλι στο σκοτεινό βυθό. Και εκεί βασιλεύει. Ο Σφαρόγκ, θεός της φωτιάς, του ήλιου και της επάνω γης. Ο Βέλης, της θάλασσας και του σκιερού βυθού. Ακούστε. Τι είναι? Δεν ακούτε! Εγώ ακούω! Μουσική! Τύπανα! Έρχομαι προς εδώ! Πλησιάζουν! Δεν ξέρω αυτή τη μουσική! Αυτούς τους ρυθμούς και τα τύπανα τα ξέρω! Από το βορρά έρχονται! Από τους πάγους! Από τους πάγους! Έχεις μηνύματα απ' έξω! Αλλά από πού είσαι εσύ ήρθα δεν μας είπες! Στους καιρούς που ζούμε, όσο πιο λίγα ξέρω μια άλλη για σένα, τόσο το καλύτερο! Όχι! Δεν είναι σωστό! Έτσι έτσι γίναμε ένα εγώ όλοι μας. Εγώ, καλά τα λες. Ο άνθρωπος γεννήθηκε να ζει μαζί με άλλους. Όπως οι λύκοι στις στέπες, οι ελέφαντες και τα λιοντάρια στα νότια ζουν όλα μαζί. Έχουν τους νόμους τους. Μέρες μετρημένες, αυτό ζούμε. Τα ζώα ξέρουν καλύτερα τι θα πει μαζί. Ο άνθρωπος με όλη τη σοφία του το ξέχασε και έγινε ένα εγώ. Εγώ και τίποτα άλλο. Μιλούνται οι άνθρωποι, μιλούνται και τα εγώ τους. Ποιος εμπιστεύεται τους άλλους? Αλλού εχθροί, αλλού να σου βγάλουν τα μάτια, κοιτάτε. Πρέπει να ξαναβρούμε αυτό που χάσαμε. Πρέπει να ξαναβρούμε το μαζί. Που βλέπω μας ο ένας για τον άλλο. Γινόταν χιόνι, πάγος κρυστάλλινος,
Χωρίς αίμα να κυλάει στις πλεύες του. Στον νότο όμως θα ήταν πιο ζεστά. Πάντα ο νότος είναι πιο ζεστά. Τον νότο το ξέρεις καλά εσύ. Εσύ είσαι πολύ λογάς. Κοιτάξτε με ξέρεις όλα. Στον νότο ήταν μόνο η φωτιά. Λάβα πυρωμένη. Καμίνι, παντού. Λίμνες φωτιάς και βρύσες που τρέχουν πράσινο δηλητήριο. Μπορείς να ζήσεις έτσι. Ε! Σε ρωτάω μέσα στη φωτιά, μπορείς να ζήσεις. Κανείς δεν μπορεί με τη φωτιά να ζήσει. Ο πόλεμος τώρα. Δες τους έχω πόλεμο. Να μάθουμε. Νότος και βοράς, πάγος και φωτιά ήταν αντιμέτωποι στους αιώνες. Ίσως βαθύ τους έτρεφε. Πολύ φεργάει. Ο πάγος. Θέλει να τη σκεπάσει τη φωτιά, να την παγώσει με χιόνι, με πάγο, με κρίσταλα παγωμένα. Το μάσπερ η φωτιά. Ξερνούσε γλώσσες. Πήρωνε τη λάβα κατά πάνω του. Ήθελε να τον λιώσει τον πάγο. Μεγάλο δεν λες τι ακριβόν υπάρχει. Μη βιάζεσαι. Θα το πω. Τι. Ακριβόν υπάρχει κάτι. Παγωμένο και νεκρό πάω στοίχημα. Τι άλλο μπορεί να ζει μέσα στον πάγο. Θεοί. Θεοί ζούσαν στον πάγο μέσα. Στα παγόβουνα φυλακισμένοι για αιώνες. Η φωτιά μάζεψε μια μέρα τα ηφαίστεια. Τα έβαλε δίπλα δίπλα και με μιας πετάξανε με δύναμη τη λάβα. Πέρασε πάνω από το τίποτα και έπεσε με δύναμη πάνω στα παγωμένα τα βουνά. Τα λες μπερδεμένα. Κοίτα, κάνε τη δουλειά καλά. Τα βουνά σας στήσανε. Ξαφνιάστηκαν. Δεν το περίμεναν. Ένιωσαν τη λάβα την καυτή να κυλάει μέσα στα κορμιά τους. Και μένω μέσα από τα έντατα της γης. Λιώσανε. Δεν κάναν τα παγόβουνα. Η γέννα του Θεού ήταν που έκανε το ΑΚ. Ο νεογέννητος Θεός έκανε το ΑΚ. Πρώτη φορά τα ακούω. Παιδί πράγμα είναι και Θεός. Πληγεί από την κοιλιά της μάνας του να κάνεις ΑΚ. Σε κούφρους μέτρες που δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Η λάμπα του κόσμου ήταν. Σηκώθηκε. Σκέπασε με μια στον ουρανό. Έπεσε με όλη της τη δύναμη πάνω στα βουνά του πάγου. Έσπασε ο πάγος, έλειωσε. Τα βουνά ανοίξανε στα δύο. Έτσι έγινε. Σκίστηκε η γη στα δύο και τότε από μέσα βγήκε ένας γίγαντας τεράστιος. Σκαρφάλωνε πάνω στα βουνά και σ' ό,τι είχε απομείνει από αυτά γλιστρούσε, έπεφτε και σηκωνόταν. Ως που στο τέλος με μια δρασκελιά υψώθηκε στον ουρανό. Ήταν ο Ημίρ. Γίγαντας τεράστιος! Ζω! Αντικρίζω τον κόσμο! Ένα νέο κόσμο! Γεννήθηκα από δύο γονείς. Πατέρας μου ο πάγος και μάνα μου η φωτιά. Μα με βίζαξε μια γελάδα. Αλάτι το φαΐ της. Έγλυφε τα βράχια. Έτρωγε το αλάτι από τους πάγους στα βουνά. Γένωσε γάλα και μετάλιζε. Στην την αρχή αμάρτια. Την ιερή κατσίκα που έθρεψε το δύο. Θα πεθάνω μία μέρα. Τα ίδια με τα παιδιά θα με σκοτώσουν. Καλή θεή, νέη θεή. Το αρσενικό και το θηλυκό. Η φωτιά και ο πάγος. Ένας διαρκής πόλεμος, σκοτωμή, θάνατος παντού. Και μέσα από το θάνατο, η ζωή. Θα πεθάνω εγώ, ο τρομερός Ημίρ. Έκανε δύο παιδιά. Και μετά ο Οντίν. Ναι, γιος κι αυτός. Τα ίδια μου τα παιδιά θα με σκοτώσουν. Ήπουλα. Όπως ο Δήμες, ο Έλληνας Θεός, σκότωσε τον πρώτο πατέρα. Τον πετσόκοψε και πήρε αυτό στην εξουσία, μαζί με τα τρομερά αδέλφια. Ο Σιδώνας ύφεστος και μαζί γίγαντες τιτάνες, εκατόχιες, κύκλωνες. Να κόβουνε κομμάτια από τη γη και να τα πετάνε ο ένας τον άλλο σε πόλεμο σημαντικό. Η ζωή είναι μόνο πόλεμος. Σύγκρουση. Πώς θα μπορούσε. Αυτό το παλιό που το νέο μάχη το παλιό σε ολόκληρο το σύμπαν. Αυτή η γη λοιπόν πώς θα μπορούσε να ζήσει ελεύθερη. Και πάνω στη γη αυτά τα μικροσκοπικά πλάσματα, οι άνθρωποι. Είναι πεπρωμένο αυτό. Είναι μοίρα. Γυρνάει η γη γύρω από τον ήλιο. Και δεν ξέρει κανείς να πει. Αν θέλει η γη να σπίξει με τον ήλιο ή να χωριστεί μια για πάντα και να φύγει ελεύθερη στο σύμπαν. Αυτή η γη που βλέπετε εγώ, ο ίδιος είμαι. Ο τρομερός Ημίρ σωριάστηκε στο έδαφος. Νεκρός. Τα παιδιά του.
τον Οντίν και τα αδέρφια. Η γη σκότωσαν τον πατέρα. Ο Οντίν και τα αδέρφια χώρισαν το σώμα του η μοίρα από το κεφάλι. Έφτιαξαν τον κόσμο όμως είναι. Το θεϊκό κεφάλι έγινε στερέο. Τα μαλλιά του ουρανί. Το κράνιο. Και το κρανίο διψώθηκε στον ουρανό. Και το στερέωμα πήρε σχήμα και μορφή. Και τα φρύδια του έγιναν απέραν του ουρανί. Τα οστά του έγιναν πανίψηλα βουνά. Η σάρκα του έγινε γη. Το αίμα του, ποταμοί, λίμνες, ωκεανοί. Ο κόσμος μας έχει για θεμέλια αίμα και θυσίες. Η μία πίσω από την άλλη. Η μία πιο φοβερή από την άλλη. Μέχρι να τελειώσει και να σωριαστεί ο κόσμος μας σαν τον ημίρ. Πολλές φορές τραντάχτηκε στη θέμελα ο κόσμος. Πολλές φορές σωριάστηκε. Και εκεί που πήγαινε να εξαφανιστεί, ξαναγεννήθηκε. Μη χάνετε την ελπίδα σας. Σαν χορός αρχαίας τραγωδίας. Αυτό είμαστε. Πεινάμε, υψάμε, υποφέρουμε. Κι όμως, δεν πάβουμε να κατακρίνουμε ο ένας τον άλλο. Και να τρώμε τις σάρκες μας. Αλλά λέει, χάος, φωτιά, καταστροφή, όλες οι ιστορίες. Χάος, φωτιά, καταστροφή, γέννηση να σου πετύχει. Ένα παιδί γεννιέται από αγάπη, από έρωτα της γυναίκας του άντρα. Μια ιστορία τέτοια για τη γέννηση του κόσμου σε ολόκληρη την Ιφίλιο δεν υπάρχει. Υπάρχει. Η Ευρυνόμη. Την ξέρετε την Ευρυνόμη. Κόρη του ωκεανού. Μόνη της. Ανάμεσα στο χάος. Βγήκε από το νερό και δεν είχε που να ακουμπήσει τα όμορφα τα πόδια και τους δύο σας τραγάλους. Και σαν καλύνη τον κυρούνε να σηκώθηκε και σημάζεψε τον κόσμο που ήταν ανω κάτω. Εσύ ουρανέ, να πας ψηλά. Και εσύ θάλασσα, πάρε τα κλίματά σου και στάσου εκεί. Στη θέση σου. Αμέσως φάνηκε εκεί. Και ακούμπησε. Εκεί που σκάνε τα κλίματα. Και γλύφει ο ουρανός του γη. Και πια συγχωρώ. Θαυμάσιο. Γυμνή. Και αισθάνθηκε κάποιος πίσω της αντιχαϊδεύει. Ανάμεσα λαιμό και τα ξέπλεκα μαλλιά. Ήταν ο άνεμος, φρέσκος, ζεστός, λάνος και εκμαυλιστής. Και είπε η Ευρυνόμη, να, thank you.
το άφησε στο χώμα. Αμάτητη όπως ήταν, δεν ήξερε πως το αυγό ήθελε ζεστασιά και πέταγε από πάνω. Thank you.
τιτάνες που δημιούργησαν το γένος των ανθρώπων, αδύναμων και ανυπεράσπιστων ανάμεσα στα αλλότερα. Τι είχαν, κάτι τρίχες και λίγα νύχια αδύναμα. Όσο τα έβγαζαν πέρα για λύτηση, τότε έκλεψα τη φωτιά τους θεούς. Μια σπίθα μια τόση δάφλογίτσα. Και την έκρυψα σε κορμό που φωξιλιάστηκε του στην έδωσα. Με πρόδωσες, είπε ο πατέρας των θεών, και θα τιμωρηθείς. Εκεί στο Κάφκασο δεμένος. Να σε τρώει λίγο λίγο ο αϊτός. Η ιστορία της ζωής σου δεν μας ενδιαφέρει. Καλά σου λέει, άσε τις κλάψες. Θες μας αυτά που θέλουμε να ακούσουμε. Όπως έφτασες να κοιμηθείς. Κρατήστε τρία ονόματα. Λέγε και εμείς θυμόμαστε. Τίποτα δεν θυμάστε. Λέγε. Χάος. Τι είναι, θυμάστε. Αυτό που ζούμε, αυτό είναι το χάος. Γι' αυτό το ζείτε. Γιατί ξεχάσατε τι είναι. Μην τον ακούτε. Χωρό κορμί, χωρό μυαλό. Χάος και ιδέα. Ο πρώτος έρτας. Σμίξιμο θεϊκό. Μόνο τους θεϊκά. Και ο ωραίος έρος. Που όλους τους μίγε. Και ποτέ δεν σμίγεται. Με κανένα. Γέα και χάος, ακούτε. Ο πρώτος γάμος. Σμίξιμο θεϊκό. Θεϊκά και τα παιδιά τους, έρεμος και νύχτα, σκοτάδι μάθω. Αδέρφια ιδιώτος, απ' τους ίδιους γεννήτωρες, και γέννησαν ημέρα και εθέρα. Εθέρας. Ναι, εθέρας. Εθέρας αχανής, ατέλειωτος, παντού. Αυτός που αναπνέεις και εσύ και εγώ, και τα μακρινά τα αστέρια. Το χαός λοιπόν. Η γέα, αυτή το άλφα, αυτή και το γιατί αυτή γέννησε τον ουρανό τον μέρα. Μόνη της. Μόνη της. Ναι, μόνη της. Κατοικώνα και ομοίωση της. Μόνη της. Όλα μόνη της. Και τα όρη και το πόντο. Μόνη της. Ολόκληρο το σύμπαν. Και τον κάνει και άντρα της τον ουρανό. Το ίδιο το παιδί της. Και παίρνει το σπέρμα του. Και με αυτό κάνει τον ωκεανό. Τη γέρα. Και όλους τους τιτάνες. Μη με ρωτήσετε ποιος είμαι εγώ. Τιτάνας είμαι. Γιος της γέας που γέναγε συνέχεια για να γεμίσει τη γη με πλάσματα. Έκανε και τους κύκλοπες και τους εκατόρχηδες. Και τον Κρόνο τον πατροκτών. Σκότωσε ο Κρόνος τον πατέρα του. Έκανε το στερέωμα δικό του. Καλά. Και πέθανε έτσι ολόκληρος ουρανός. Πετσοκομμένος πέρα. Και πάνω στο ξεψύχισμά του. Πρόλαβε και ούλιαξε την προφητεία. Φωνιά! Με σκότωσες. Τα ίδια και εσύ θα πάθεις. Παιδί θα σε σκοτώσει και εσένα, δικό σου γιος. Και με τον ίδιο τρόπο. Ο Κρόνος γέλασε και από εκεί και πέρα άρχισε να τρώει ό,τι παιδί του έκανε η Ρέα. Αδερφή και ομοκρέπατε. Καταβρόχτιζε τις σάρκες των παιδιών του τη μια μετά την άλλη. Η Ρέα, η μάνα, δεν έλεγε τίποτα αυτή. Θεά ήταν παντοδύναμη. Η δύναμή της ήταν η πονηριά. Ένα από τα μωρά. Το έδιωξε στη σύνη στην κορφή. Να το ταντεύουν οι κουρίτες. Και να το θρέφει η αμάλα. Και ο Κρόνος, ο Κρόνος θα το ζήτησε. Το ζήτησε, το ζήτησε και το πήρε. Μια πέτρα. Μια πέτρα φασιωμένη σαν μόνο. Την πήρε και την έφερε. Γι' αυτό το δίπλο το πέτρινο έγινε ο χαμός του. Μεγάλος ο Δίας και κίνησε πόλεμο το πλανό. Με τιτάνες και κύκλοτες και γίγαντες και κατόρχιδες. Και μένα στο πλευρό του. Να πολεμάμε και να σκοτώνουμε ο ένας τον άλλο. Και ποιος κέρδισε, ο Κρόνος ή ο Δίας. Στο καινούριο, στο νέο στορμητικό, το παλιό δεν αντιστέχει. Και έτσι ο Δίας ανέβηκε στο χρόνο και βάλε τάξη στον κόσμο. Αρμονία. Απέκτησε αρμονία ο κόσμος όλος. Μάθανε οι άνθρωποι ποιος στέκεται ψηλά και ποιος είναι από κάτω. Ποιο να σέβονται, σε ποιον να θυσιάζουν. Και όλα τα παλιά ξεχάσατε. Και σέρνει ο καθένας το δικό του κάνει. Σκοτάδι μια. Μια αναλαμπή. Μια τόση λαφρογίτσα. Πουθενά. Πέρασαν τόσα χρόνια. Πέρασε ο καιρός. Και η βαθιά η λύπη πότισε το σώμα. Εκεί, μέσα στο σκοτάδι. Που μια αναλαμπή δεν έχει. Και μια τόση μαύρη νύχτα. Νύχτα μητέρα,
βλέπεις από μακριά να πλησιάζει μια κάτασπρη λευκή φορά και μια παστράτουσα γυναίκα πάντως με μαλλιά κόκκινα της φωτιάς σε καλή με ένα τραγούδι. Ήταν λοιπόν το άδειο και το χάο. Ήταν λοιπόν το άδειο και το χάος. Έναν καιρό βαθύ και σκοτεινό. Έναν καιρό βαθύ και σκοτεινό. Yeah.
Έτσι τα βράχια γεννηθήκαν και τα βουνά και τα ποτάμια από τον υδρότα και τα χάνια. Ας ουρανέ, φωνή να τραγουδώ, σπίτες να φτάσω, τη λύθη να περάσω και θέλω και μπορώ. Και μια μικρή καλαμιά πήρε να λέει συνανά πως έτσι γεννήθηκε ο κόσμος, εκεί μου άρχισε ο χρόνος, πως έτσι γεννήθηκε ο κόσμος, όμορφος, μικρός και μόνος. Είναι η πλάση και ο ουράνιος θόλος. Διώχνει τα σύννεφα από τα μάτια, γεμίζει ελπίδα την καρδιά. Αρμονία, τραγούδι, μουσική, έτσι γεννήθηκε το σύμπαν, ο ήλιος και η γη. Αρμονία, τραγούδι, μουσική, είναι σύντομη, σύντομη η ζωή. Κόπη, κόπη και βάσανα πολλά. Μόνο η ελπίδα σε βάζει σε λιμάνια ειδικά. Να ακούσει μια φυσαρμόνικα το πράγμα, να κοιτάξει ένα άστρο.